Welcome to News in Slow Greek. In this podcast, we explore interesting news stories from Greece and around the world using simple and clear Greek. This is a great way to improve your listening skills, learn new vocabulary, and become more confident in Greek naturally. So sit back, relax, and let's begin today's episode of News in Slow Greek. Μια μέρα χωρίς κινητό, η πρόταση του Μακρόν που συζητιέται παντού. Σήμερα θα δούμε μια πολύ ενδιαφέρουσα πρόταση από τον Εμμανουέλ Μακρόν που έχει προκαλέσει πολλές συζητήσεις σε όλο τον κόσμο. Ο Γάλλος πρόεδρος πρότεινε κάτι απλό αλλά αρκετά δυνατό. Μία ημέρα τον μήνα χωρίς κινητά και social media. Κυρίως για τους νέους. Αλλά γιατί το είπε αυτό? Σύμφωνα με τον ίδιο, η υπερβολική χρήση κινητών έχει αρχίσει να επηρεάζει σοβαρά τη ζωή των νέων. Πολλοί περνούν ώρες μπροστά από μία οθόνη, κάτι που επηρεάζει την συγκέντρωση, τις κοινωνικές σχέσεις αλλά και την ψυχική υγεία. Το πιο ενδιαφέρον είναι ότι χρησιμοποίησε μία ελληνική λέξη για να εξηγήσει την κατάσταση, φάρμακο. Είπε ότι το διαδίκτυο είναι σαν φάρμακο, μπορεί να είναι χρήσιμο και να μας βοηθά, αλλά αν το χρησιμοποιούμε υπερβολικά μπορεί να γίνει επικίνδυνο. Ο στόχος αυτής της πρότασης δεν είναι να απαγορευτούν τα κινητά, αλλά να δημιουργηθεί μία ισορροπία. Να θυμηθούν οι άνθρωποι πώς είναι να περνούν χρόνο χωρίς οθόνες, να βγαίνουν έξω, να μιλούν μεταξύ τους και να ζουν πιο συνειδητά. Φυσικά η πρόταση έχει ήδη προκαλέσει αντιδράσεις. Κάποιοι συμφωνούν και τη θεωρούν απαραίτητη, ενώ άλλοι πιστεύουν ότι είναι δύσκολο να εφαρμοστεί στην πράξη. Εσύ τι πιστεύεις? Θα μπορούσες να περάσεις μια ολόκληρη μέρα χωρίς το κινητό σου? Γράψε τη γνώμη σου στα σχόλια και μην ξεχάσεις να κάνεις like και subscribe για περισσότερα τέτοια θέματα. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι βρήκαν έναν κρυφό γαλαξία. Μια νέα ανακάλυψη έχει εντυπωσιάσει τους αστρονόμους σε όλο τον κόσμο. Επιστήμονες πιστεύουν ότι εντόπισαν ίχνη ενός αρχαίου και χαμένου νάνου γαλαξία που ίσως βρίσκεται κρυμμένος μέσα στο δικό μας γαλαξία, τον Milky Way. Το όνομα που έδωσαν σε αυτό το μυστηριώδες σύστημα είναι Loki. Η ανακάλυψη έγινε όταν οι ερευνητές μελέτησαν πολύ παλιά άστρα με ασυνήθιστη κίνηση και διαφορετική χημική σύσταση από τα περισσότερα άστρα του γαλαξία μας. Αυτά τα άστρα φαίνεται πως δεν δημιουργήθηκαν στον Milky Way, αλλά προέρχονται από έναν άλλο μικρότερο γαλαξία που συγκρούστηκε με τον δικό μας πριν από δισεκατομμύρια χρόνια. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι ο Loki ήταν ένας νάνος γαλαξίας που σταδιακά απορροφήθηκε από τον Milky Way. Παρόλο που το μεγαλύτερο μέρος του εξαφανίστηκε μέσα στην σύγκρουση, κάποια ίχνη του εξακολουθούν να υπάρχουν μέχρι σήμερα με τη μορφή αρχαίων άστρων. Το όνομα Loki δόθηκε εμπνευσμένο από τον θεό της σκανδιναβικής μυθολογίας που συνδέεται με το μυστήριο και την εξαπάτηση. Οι αστρονόμοι διάλεξαν αυτό το όνομα επειδή ο γαλαξίας φαίνεται να ήταν κρυμμένος για δισεκατομμύρια χρόνια. Αυτή η ανακάλυψη μπορεί να βοηθήσει τους επιστήμονες να καταλάβουν καλύτερα πώς σχηματίστηκε ο Milky Way και πώς οι μεγάλοι γαλαξίες μεγαλώνουν απορροφώντας μικρότερους γαλαξίες με το πέρασμα του χρόνου. Το σύμπαν συνεχίζει να κρύβει αμέτρητα μυστικά και κάθε νέα ανακάλυψη μας φέρνει πιο κοντά στην κατανόηση της ιστορίας του διαστήματος. Η Μελώνη σχολιάζει τα deepfakes και την τεχνητή νοημοσύνη. Η Ιταλίδα πρωθυπουργός Τζόρτζα Μελώνη μίλησε πρόσφατα για τους κινδύνους των deepfakes, δηλαδή των ψεύτικων εικόνων και βίντεο που δημιουργούνται με την βοήθεια τεχνητής νοημοσύνης. Το θέμα προκάλεσε μεγάλη συζήτηση όταν κυκλοφόρησε στο διαδίκτυο μία ψεύτικη εικόνα που την παρουσίαζε με εσώρουχα.
Η εικόνα είχε δημιουργηθεί με AI και δεν ήταν αληθινή. Όμως εξαπλώθηκε γρήγορα στα social media. Η Μελώνη σχολίασε το περιστατικό λέγοντας ότι η τεχνολογία των deepfakes έχει εξελιχθεί πολύ και γίνεται όλο και πιο δύσκολο να ξεχωρίσει κάποιος τι είναι πραγματικό και τι όχι. Παράλληλα, τόνισε ότι τέτοιες εικόνες μπορούν να χρησιμοποιηθούν για παραπληροφόρηση, χειραγώγηση ή ακόμα και προσωπικές επιθέσεις εναντίον δημοσίων προσώπων και απλών πολιτών. Τα deepfakes δημιουργούνται με τεχνητή νοημοσύνη που μπορεί να αλλάξει πρόσωπα, φωνές ή κινήσεις σε φωτογραφίες και βίντεο. Τα τελευταία χρόνια η τεχνολογία αυτή έχει βελτιωθεί εντυπωσιακά, γεγονός που προκαλεί ανησυχία σε πολλές κυβερνήσεις και ειδικούς στην ασφάλεια του διαδικτύου. Πολλοί ειδικοί προειδοποιούν ότι στο μέλλον θα είναι ακόμα πιο δύσκολο να αναγνωρίζουμε τις ψεύτικες εικόνες και τα ψεύτικα βίντεο. Γι' αυτόν τον λόγο, αρκετές χώρες εξετάζουν νέους νόμους για τον έλεγχο της χρήσης της τεχνητής νοημοσύνης και την προστασία των προσωπικών δεδομένων. Η υπόθεση αυτή δείχνει πόσο γρήγορα αλλάζει ο κόσμος της τεχνολογίας και πόσο σημαντικό είναι να ελέγχουμε αν μια εικόνα ή ένα βίντεο είναι πραγματικό πριν το πιστέψουμε ή το μοιραστούμε στο διαδίκτυο. Ο Ντάνιελ Κρέγκ επέστρεψε στην Ελλάδα για νέα κινηματογραφικά γυρίσματα. Ο γνωστός ηθοποιός Ντάνιελ Κρέγκ βρίσκεται ξανά στην Ελλάδα για τα γυρίσματα της νέας του ταινίας, προκαλώντας μεγάλο ενδιαφέρον στους θαυμαστές του κινηματογράφου. Σύμφωνα με πληροφορίες, μέρος της παραγωγής πραγματοποιείται σε ελληνικές τοποθεσίες, καθώς η χώρα συνεχίζει να προσελκύει μεγάλες διεθνείς κινηματογραφικές παραγωγές χάρη στα εντυπωσιακά τοπία και το καλό κλίμα. Ο Ντάνιελ Κρέγκ έγινε παγκοσμίως γνωστός μέσα από τον ρόλο του ως James Bond, συμμετέχοντας σε μερικές από τις πιο πετυχημένες ταινίες δράσης των τελευταίων ετών. Η παρουσία του στην Ελλάδα έχει ήδη τραβήξει την προσοχή των μέσων ενημέρωσης και πολλοί κάτοικοι ελπίζουν να τον δουν από κοντά κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων. Τα τελευταία χρόνια, όλο και περισσότερες μεγάλες παραγωγές του Hollywood επιλέγουν την Ελλάδα για γυρίσματα, κάτι που βοηθά σημαντικά τόσο τον τουρισμό όσο και την τοπική οικονομία. Αν και δεν έχουν αποκαλυφθεί πολλές λεπτομέρειες για τη νέα ταινία, το ενδιαφέρον γύρω από το project μεγαλώνει συνεχώς, ειδικά λόγω της συμμετοχής του διάσημου ηθοποιού. Αν θέλετε τα παιδιά να γίνουν έξυπνα, διαβάστε τους παραμύθια. Η συμβουλή του Einstein που συζητιέται ακόμα σήμερα. Και θα κλείσουμε με μια ενδιαφέρουσα είδηση από τον κόσμο της επιστήμης και της εκπαίδευσης. Σύμφωνα με μια διάσημη φράση που αποδίδεται στον Albert Einstein, αν θέλουμε τα παιδιά να γίνουν έξυπνα, πρέπει να τους διαβάζουμε παραμύθια. Και αν θέλουν να γίνουν ακόμα πιο έξυπνα, τότε πρέπει να τους διαβάζουμε ακόμα περισσότερα παραμύθια. Πολλοί ειδικοί πιστεύουν σήμερα ότι οι ιστορίες και τα παραμύθια βοηθούν σημαντικά την ανάπτυξη της φαντασίας, της δημιουργικότητας και της σκέψης των παιδιών. Μέσα από τα βιβλία τα παιδιά μαθαίνουν νέες λέξεις, αναπτύσσουν τη γλώσσα τους και εξασκούν τη μνήμη και την συγκέντρωσή τους. Επιπλέον, τα παραμύθια βοηθούν τα παιδιά να κατανοήσουν καλύτερα τα συναισθήματα, τις ανθρώπινες σχέσεις και τον κόσμο γύρω τους. Γι' αυτό τον λόγο, πολλοί παιδαγωγοί θεωρούν την ανάγνωση βιβλίων ένα από τα πιο σημαντικά εργαλεία για την σωστή ανάπτυξη ενός παιδιού. Σε μια εποχή όπου οι οθόνες και τα social media κυριαρχούν στην καθημερινότητα, αρκετοί ειδικοί υπενθυμίζουν ότι ένα απλό βιβλίο μπορεί να έχει τεράστια θετική επίδραση στη νοημοσύνη και τη φαντασία των παιδιών. Thank you for listening to News in Slow Greek. We hope you enjoyed today's episode and learned something new in Greek.
If you want the full transcript of this episode, check the description below. Don't forget to subscribe, like, and share the podcast if you want more slow and easy Greek listening practice. See you next time, and until then, keep practicing Greek every day. Γεια σας!